to Athens. Good evening. Thank you. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα Αγαπητοί επιβάτες, για την ασφάλειά σας, την άνεσή σας και προκειμένου να αναχωρήσουμε αμέσως, παρακαλούμε να τοποθετήσετε τις μεγάλες χειραποσκευές στα ντουλάπια. Το χώρο κάτω από το μπροστινό σας κάθισμα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για μικρότερες αποσκευές, βαριά ή εύθραυστα αντικείμενα, καθώς και για προσωπικά αντικείμενα με την γαλάζια ετικέτα, εκτός αν κάθεστε σε έξοδο κινδύνου. Βεβαιωθείτε επίσης ότι τα κινητά σας τηλέφωνα και όλες οι ηλεκτρονικές συσκευές είναι απενεργοποιημένες. Μεγαλύτερες συσκευές, όπως οι φορητοί υπολογιστές, θα πρέπει να ασφαλιστούν για την τροχοδρόμηση, απογείωση και προσγείωση. Μικρότερες ηλεκτρονικές συσκευές μπορούν να τοποθετηθούν στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Dear passengers, for your safety, your comfort, and to help us all depart on time, please place your larger bags in the overhead bins. Smaller bags and heavy or fragile items with a light blue label can be placed under the seat in front of you, unless you are seated in an emergency exit row. Now's the time to check that your mobile phone and all electronic devices are either switched to flight mode or switched off. Larger electronic devices like laptops must be put away securely whilst we are taxiing and during takeoff and landing. Smaller electronic devices can be placed in the seat pocket in front of you. Μετά την απογείωση έχει ταξίδι που λέγεται σε περίπου 2 ώρες και 30 λεπτά. Ο καιρός για την Αθήνα ήταν καλός. Ο καιρός στην Αθήνα είναι εθελώδης με τη θερμοκρασία που από 12 βαθμούς. Θα δώσουμε και περισσότερες πληροφορίες κατά τη διάρκεια ταξιδιού. Προς το παρόν, ελπίζουμε να χαλαρώσετε και να απολαύσετε την πτήση μας. Ladies and gentlemen, good evening from Florida. My name is Jorgos Gastakis. I'm the captain of this flight, and I would like to welcome aboard our flight 623 on destination Athens and give some information. Ready for startup after our takeoff. The duration of our flight is estimated to be approximately 2 hours and 30 minutes. The hotel on roads were quite good. The weather in Athens also good, cloudy with a temperature of 12 degrees centigrade. We'll give you more information during the cruise for the time being. Wish you relax. Enjoy our flight. Cabin crew doors to Amen cross-check.
ονομάζομαι Ναμποκάνα και ως υπεύθυνη του πληρώματος καμπίνας σας καλωσορίζω στη πτήση 623 της Aegean, μέλος της Airlines για την Αθήνα. Παρακαλούμε να δέσετε τώρα τις ζώνες ασφαλείας. Εκ μέρους όλου του πληρώματος σας εύχομαι ένα ευχάριστο ταξίδι μαζί μας. Dear passengers, good afternoon. My name is Nabokana and as the senior of the cabin crew, I would like to welcome you aboard flight number 623 with Aegean as the Alliance member to Athens. Please fasten your seatbelts now and pull them tight. On behalf of the whole crew today, I wish you a pleasant journey with us. Μέχρι εδώ είμαστε όλοι. Οπότε είμαστε... Ωραία πάμε. Ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά δεν γίνεται γιατί θα χάσει. Όχι, δεν θα χάσει. Θα θέλαμε τώρα να σας δώσουμε μερικές πληροφορίες για την ασφάλειά σας. Μπορείτε να δέσετε και να λύσετε τη ζώνη ασφαλείας με αυτόν τον τρόπο. Σε περίπτωση απώλειας της πίεσης της καμπίνας, μάσκες οξυγόνου θα πέσουν αυτόματα από τη θήκη πάνω από το κάθισμά σας. Τραβήξτε τη μάσκα προς το μέρος σας, τοποθετήστε την στο στόμα και τη μύτη και συνεχίστε να αναπνέετε κανονικά. Κατόπιν εφαρμόστε τη μάσκα στα παιδιά που ταξιδεύουν μαζί σας. Ένα σωσίβιο βρίσκεται σε θήκη κάτω από το κάθισμά σας. Όταν σας δοθεί η οδηγία από το πλήρωμα να το φορέσετε, περάστε το κεφάλι σας στο άνοιγμα του σωσιβίου, ασφαλίστε την άκρη της ζώνης στην υποδοχή και σφίξτε ώστε να εφαρμόσει καλά στη μέση σας. Παρακαλούμε να δείτε τις σχετικές εικόνες στην κάρτα με τις οδηγίες ασφαλείας που βρίσκεται στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Αμέσως πριν εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, τραβήξτε με δύναμη την κόκκινη άκρη για να φουσκώσει το σωσίβιο. Εάν εγκαταλείψετε το αεροσκάφος από τις εξόδους που βρίσκονται στα φτερά, φουσκώστε το σωσίβιο μετά την έξοδό σας. Μπορείτε να συμπληρώσετε αέρα φυσώντας μέσα στο σωλήνα. Κάθε σωσίβιο έχει ατομικό φωτάκι που ανάβει μέσα στο νερό και σφυρίχτρα. Στο αεροσκάφος υπάρχουν επίσης και σωσίβια για βρέφη. Υπάρχουν 10 έξοδοι κινδύνου στο Airbus A321neo, 5 σε κάθε πλευρά του αεροσκάφους. Παρακαλούμε αφιερώστε λίγο χρόνο για να εντοπίσετε την πλησιέστερη έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Εάν σας δοθεί η οδηγία να εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, ο φωσφορίζον διάδρομος στο δάπεδο θα σας οδηγήσει στις εξόδους. Στην περίπτωση αυτή, θα πρέπει να αφήσετε όλα τα προσωπικά σας είδη. Στο κάθισμά σας θα βρείτε μια κάρτα που περιγράφει όλες αυτές τις οδηγίες ασφαλείας. Σας υπενθυμίζουμε ότι το κάπνισμα δεν επιτρέπεται στις πτήσεις της Aegean. We will now show you our safety procedures. Your seatbelt can be fastened and unfastened like this. In the unlikely event of a loss in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the panel above you. If this happens, pull the mask towards you, press it against your mouth and nose, and continue to breathe normally. Then assist any children traveling with you. You will find a life jacket under every seat. When instructed to do so by the crew, pull the life jacket over your head. Attach the strap to the hook in front and pull tight to adjust it to your waist. Please refer to the illustrations on the safety instructions card in the seat pocket in front of you. Immediately before leaving the aircraft,
pull the red toggle sharply downwards to inflate the jacket. If you leave the aircraft through an emergency window exit, inflate the jacket only when you are outside. If necessary, you can top up the air through the tube. Each jacket has a lamp which lights up in the water and a whistle. We also carry life jackets for infants. There are 10 emergency exits on this Airbus A321neo, 5 on each side of the aircraft. Please take a moment to locate the nearest exit, which may be behind you. If you are instructed to leave the aircraft urgently, illuminated strips on the floor will guide you to the nearest exit. If this is necessary, you must leave all your belongings behind. At your seat, you will find a safety on-board card explaining these safety instructions. We would like to remind you that all Aegean flights are non-smoking. Είμαστε τώρα έτοιμοι για την απογείωση. Σας παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι η ζώνη ασφαλείας είναι σφιχτά δεμένη, η πλάτη του καθίσματος είναι σε όρθια θέση και το ατομικό σας τραπεζάκι είναι κλειστό. Όλες οι φορητές ηλεκτρονικές συσκευές πρέπει να παραμείνουν απενεργοποιημένες ή να βρίσκονται σε λειτουργία πτήσης μέχρι να προσγειωθεί το αεροσκάφος. We are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is fastened tightly, your seat is upright and your tray table is folded away. All portable electronic devices must remain in flight mode or switched off until the aircraft has landed. Χαμηλώνουμε τα φώτα της καμπίνας για την απογείωση. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον ατομικό σας φωτισμό. We dim the cabin lights for takeoff. You may use individual radio lights if you need to.
Heavy crew, prepare for departure.
Επιβάτες, καθώς αντιμετωπίζουμε ελαφρές αναταράξεις, παρακαλούμε να επιστρέψετε στις θέσεις σας και να δέσετε τις ζώνες ασφαλείας. Dear passengers, as we have gotten to land turbulence, you're kindly requested to return to your seats and fasten your seatbelts. Βεβαιωθείτε ότι οι χειροποσκευές και μεγαλύτερες ηλεκτρονικές συσκευές είναι ασφαλισμένες. Η πλάτη του καθίσματος πρέπει να είναι σε όρθια θέση, η ζώνη ασφαλείας δεμένη και το ατομικό σας τραπεζάκι κλειστό. Όλες οι υπόλοιπες ηλεκτρονικές συσκευές πρέπει να παραμείνουν απενεργοποιημένες ή να βρίσκονται σε λειτουργία πτήσης μέχρι να προσγειωθεί το αεροσκάφος. Παρακαλούμε δώστε ιδιαίτερη προσοχή στην κάρτα της οδηγίας ασφαλείας που βρίσκεται στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Εάν σας δοθεί οδηγία να καταλήψετε το αεροσκάφος, θα πρέπει να αφήσετε όλα τα προσωπικά σας ήδη. Dear passengers, we're now approaching Eleftheris Venizelos Airport landing. Please make sure that your carry-on items, large and electronic devices are safely put away. Your seatback must be in the upper position, your seatbelt fastened and your table folded away. All portable electronic devices must remain in flight mode or switched off until the aircraft has landed. Please have a look at the safety on board guide located in the seat pocket in front of you, explaining important safety instructions. In the unlikely event that we ask you to evacuate the aircraft urgently, you must leave all your belongings behind.
επιβάτες, καλώς ορίσατε στην Αθήνα. Οι ζώνες ασφαλείας πρέπει να παραμείνουν δεμένες μέχρι να σβήσει η ένδειξη «Προσεχείτε». Πριν την αποβίβασή σας, ανοίξτε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και ελέγξτε τις τσέπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Το ταξίδι συνεχίζεται με τη Hertz. Ανακαλύψτε όλες τις επιλογές ενοικίασης που ταιριάζουν στις ανάγκες σας, από ευέλικτα αυτοκίνητα πόλης μέχρι άνετα SUV και σύγχρονα ηλεκτρικά οχήματα. Αν είστε μέλος του Miles & Bonus, μπορείτε να μειώσετε το κόστος ενοικίασης εξαργυρώνοντας όσα μίλια επιθυμείτε, κάνοντας την κράτηση online ή απευθείας σε οποιοδήποτε υποκατάστημα της Hertz. Εκ μέρους του κυβερνήτη κ. Χασκάκη και του πληρώματος, σας ευχαριστούμε που τάξατε με την Aegean, μέλος της Airlines, και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο βράδυ. Γεια σας και καλή διαμονή. Dear passengers, welcome to Athens. Please keep your seatbelts fastened until the seatbelt sign is switched off. Before you leave the aircraft, open the bins carefully, as objects may have moved during the flight and might fall out. Also remember to check the overhead bins and seat pockets to make sure you're not leaving any personal items. Your journey continues with Hertz. Explore a world of car rental options tailored to your needs, from compact city cars to spacious SUVs and advanced electric vehicles. As a Miles & Bonus member, enjoy even greater value by redeeming as many miles as you wish when booking online or directly at any Hertz location. On behalf of Captain Haskakis and the crew, I would like to thank you for flying with Aegean and Emirates Airlines and wish you a pleasant evening. Goodbye and enjoy your stay. Cabin crew, doors to reserve and cross-check. Είναι πολύ εύκολο, είναι πολύ εύκολο το μάτσο. Είναι πολύ εύκολο να μάθεις την ενημέρωση στην κατάσταση μέσα στο story, ξέρω αυτό. Λοιπόν, όταν πας να προωθήσεις μια και κάνεις ένα πρόσθετο που ξέρεις ότι θα πάνω πάνω σου λέει η ενημερώσεις για να φύγει το χέρι σου. Μια φορά, πληρώνει το φωτογράφο, μια πονταριά φωτογραφία. Και πρέπει να λάβω όλα τα ημέρα.
Thank you. Good evening.